Εξαιρετικό πέρασμα από το Στέλιο Ζαχαίο. Πάρα πολύ καλός. Πάρα πολύ καλό. Ήταν κοντά σε όλα τα σημεία, πάρα πολύ καλή ροή. Στέλιος Ζαχαίος σήμερα, ο οποίος έχει δείξει τα δόντια του από νωρίς, Βαγγέλη, έτσι. Η καρδιά του καμένη όμως θα τον ευκάλει μια φωτογραφία. Είδα το προχθές μες στο Facebook, δεν τον ευκάλει φωτογραφία σκαράτα, γιατί είναι μεγάλη αυτοκίνητα να βγάλουν αυτή την πίστα. Μπράβο, ο Στέλιος Ζαχαίο, το πρώτο πέρασμα του. Πάρα πολύ κοντά στο πρώτο σημείο. Πολύ κοντά και στο δεύτερο, για να δούμε πάνω στη μεταφορά εδώ. Ένα μεγάλο χειροκρότημα για το Στέλιο Ζαχαίο. Εξαιρετικό το πέρασμα του, Βαγγέλη, έτσι. Πολύ καλό πέρασμα. Πολύ καλό ο Ζαχαίος. Στέλιο Ζαχαίο